πληροφορίες που έχεις, πώς θα χειριστεί η κυβέρνηση και αντιπολίτευση στη σημερινή συζήτηση? Κοίταξε, η κατάσταση βαίνει προς σταθεροποίηση, ωστόσο τα δύο πρώτα 48 ώρα είναι εξαιρετικά κρίσιμα και καυτό το πρώτο δεκαήμερο. Είναι όλοι λοιπόν συγκρατημένα αισιόδοξοι, αλλά πολύ συγκρατημένοι. Θέλουν να παρακολουθούν ώρα με την ώρα, μέρα την ημέρα τη βελτίωση. Παρ' όλα αυτά τα στόματα είναι ερμητικά κλειστά για να μην δοθούν λάθος μηνύματα και κυρίως επειδή υπάρχουν δύο παιδιά στην ιστορία αυτή, τα παιδιά του Γιώργου Μιλονάκη και μετά να μας πεις για τις πληροφορίες που έχεις, πώς θα χειριστεί η κυβέρνηση και αντιπολίτευση στη σημερινή συζήτηση. Κοίταξε, η κατάσταση βαίνει προς σταθεροποίηση, ωστόσο τα δύο πρώτα 48 ώρα είναι εξαιρετικά κρίσιμα και καυτό το πρώτο δεκαήμερο. Είναι όλοι λοιπόν συγκρατημένα αισιόδοξοι, αλλά πολύ συγκρατημένοι. Θέλουν να παρακολουθούν ώρα με την ώρα, μέρα την ημέρα τη βελτίωση. Παρ' όλα αυτά τα στόματα είναι ερμητικά κλειστά για να μην δοθούν λάθος μηνύματα και κυρίως επειδή υπάρχουν δύο παιδιά στην ιστορία αυτή, τα παιδιά του Γιώργου Μιλονάκη